Μαζί μας ο Υφυπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ο κύριος Κωνσταντίνος Κυρανάκης. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα, κύριε Παπαδάκη. Θα υποστείτε τη βάσανο των ερωτήσεων. Είναι εδώ και Λάμπρος Καλαρίτης και Γιάννης Αγουρίδης και εκείνοι θα έχουν τις ερωτήσεις τους. Με χαρά να απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Πολύ απλά έχουμε καλά νέα. Έχουμε καλά νέα για τους Πολύ ιδιοκτήτες. απλά θέλω να μου πείτε τι αλλάζει και γιατί είναι καλό για μας αυτό, τους πολίτες. Αλλάζουν 4 βασικά χρηστικά πράγματα τα οποία πρέπει να γνωρίζει ο ιδιοκτήτης. Ένα. Πρώτον, ιδιοκτήτης διαμερίσματος πολυκατοικίας που ήθελε τόσο καιρό να μεταβιβάσει, έκανε με την ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου τη νέα μέτρηση. Του έβγαινε το διαμέρισμα λίγα τετραγωνικά παραπάνω. Ναι. Λογικό, αφού έχουν αλλάξει τα μέσα που μετράμε. Άλλο η μεζούρα η παλιά, άλλο το laser scanner του μηχανικού 2024. Έπρεπε το ελληνικό κράτος, δηλαδή τον ταλαιπωρούσε τόσα χρόνια και του έλεγε: πρέπει να συμφωνήσει ο κάθε ιδιοκτήτης κάθε διαμερίσματο στην πολυκατοικία που ζεις. Αν δεν συμφωνήσει ένας, επειδή έχει φύγει από τη ζωή, επειδή έχει φύγει στο εξωτερικό, επειδή απλά είναι ιδιότροπος, δεν μπορούσε να μεταβιβάσει. Αυτό λοιπόν αλλάζει. Από την προηγούμενη Τρίτη που ψηφίστηκε ο νόμος της Νέας Δημοκρατίας, υπάρχει κάτι μαγικό που λέγεται μονομερής τροποποίηση σύστασης. Πάω εγώ λοιπόν και λέω: το διαμέρισμά μου δεν είναι 80 τετραγωνικά, είναι 90. Ναι, κάνεις τροποποίηση σύστασης. Πας στο συμβολιογράφο σου. Θα πληρώσω κάτι παραπάνω γι' αυτό. Θα πληρώσεις τα φορολογικά τα οποία αντιστοιχούν στα τετραγωνικά που δηλώνεις. Αν είναι παραπάνω. Τα οποία αντιστοιχούν. Αν είναι παραπάνω. Αν είναι λιγότερα, θα πληρώσει λιγότερα. Νομιμοποιείται η περιουσία μου με αυτόν τον τρόπο. Φυσικά, χωρίς τη σύμφωνη γνώμη. Χωρίς να μπορεί κανένας άλλος να μεσολαβήσει. Ναι, εφόσον δεν θίγεις προφανώς την περιουσία κάποιου άλλου. 2. Πάρα πολλοί κόσμος ταλαιπωρήθηκε με τα δασικά. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Τι αλλάζει τώρα? Τι αλλάζει λοιπόν τώρα? Για τον πολίτη ο οποίος πήγε στην Επιτροπή Αντιρρήσεων και προφανώς δικαιώθηκε, διότι δεν είναι δασικό, διαπιστώθηκε από αυτοψίες κλπ. Δεν είναι δασικό και έχει την απόφαση αποχαρακτηρισμού. Τόσα χρόνια έτρεξε το κτηματολόγιο και βλέπει την εγγραφή στο κτηματολόγιο σήμερα να λέει ελληνικό δημόσιο. Γιατί ελληνικό δημόσιο? Γιατί το θεωρούσε δασικό το ελληνικό κράτος. Αν και είχα συμβόλαιο για την αγορά. Μέχρι τώρα πρέπει να πας δικαστήριο. Ναι. Και αυτό που απέδειξε στην Επιτροπή να το αποδείξεις μετά από πάρα πολλά χρόνια και στο δικαστήριο. Αλλάζει αυτό, κύριε Παπαδάκη. Απλά με την απόφαση αποχαρακτηρισμού, με μία απλή δίμηνη προθεσμία, πας στο οικείο κτηματολογικό γραφείο και σου επιστρέφεται αυτό το οποίο σου ανήκει. Χωρίς δικαστήριο, χωρίς επιπλέον έξοδα, χωρίς ταλαιπωρία. Πάμε παρακάτω και θα μπει, πριν πείτε το τρίτο, θέλω να σας πω κάτι, να μου αποδείξετε ότι δεν είμαι βλάκας. Στη Μαγνησία, ναι, μου τα έλεγε ο φίλος μου ο Χρήστος Μπουκόρος, ο βουλευτής Μαγνησίας, 97% των περιπτώσεων που πήγανε στις επιτροπές αντιρρήσεων δικαιώθηκαν. Δηλαδή ταλαιπώρησε το ελληνικό κράτος 97% των πολιτών που τους ανάγκασε να πάνε σε επιτροπές. Αν καταπατήσει δάσος, τώρα με αυτή τη ρύθμιση, λες μη σε νοιάζει Παπαδάκη, ας είχες καταπατήσει δάσος, αν είναι στην κατοχή σου εδώ και 30 χρόνια, έλα να πληρώσεις, νομιμοποιείται. Αν έχεις καταπατήσει δάσος η Επιτροπή, βγάζει ότι έχεις άδικο. Γιατί γίνονται αυτοψίες, βλέπει τι έχει. Αν υπάρχει δάσος, δεν υπάρχει περίπτωση να δικαιωθείς. Αν σας πάω στις περιοχές με τα καμένα... Αν η Επιτροπή όμως, στις οποίες συμμετέχουν και δικαστικοί, δει ότι εκεί πέρα έχει χαλίκια, πουρνάρια, χτισμένες γειτονιές, σκουπιδότοπος. Υπάρχει να ανάβει σε ολόκληρη περιοχή που έχει χαρακτηρισμό υδροβιότοπος, είναι σκουπιδότοπος. Και δεν μπορούν να προχωρήσουν επενδύσεις. Λοιπόν, αυτοί δικαιώνονται. Μήπως όμως αυτό και επιστρέφεται περιουσία στα χέρια των πολιτών. Μήπως αυτό ανοίγει δρόμο με τα καμένα. Δηλαδή τι, καίγεται μια περιοχή, εγκαταλείπεται μια περιοχή, δεν είναι πια δάσος, είναι από καΐδια. Χτίζεται μετά. Και μετά χτίζεται, πάω εγώ χτίζω παρανόμως, έρχομαι εδώ και λέω να μου ζήσει ο Κυρανάκης. Αυτό το απαγορεύει το 114, αν δεν κάνω λάθος, του συντάγματος. Ναι. Το άρθρο του συντάγματος, το οποίο λέει ότι αυτομάτως και αυτοδικαίως κάθε περιοχή που καίγεται κηρύσσεται αυτομάτως αναδασωτέ. Μάλιστα. Άρα δεν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά σας έχω και μία έκπληξη για αυτό που πρώτη φορά ακούγεται. Ναι. Το κτηματολόγιο μαζί με το Ελληνικό Κέντρο Διαστήματος θα τρέξει ένα πρόγραμμα. Θα μας πάρετε από πάνω, με δορυφορικές εικόνες στις καμένες περιοχές που θα παρακολουθεί ανατακτά χρονικά διαστήματα. Πρώτον, τις αναδασώσεις και δεύτερον, την παράνομη δόμηση. Να το κάνετε παρακαλώ, γιατί τα περισσότερα καμένα έχουν γίνει βίλες. Τώρα κάτι άλλο. Το θέμα της χρησικτησίας. Εάν εγώ είχα καταπατήσει περιουσία του Καλαρίτη ή του Αγουρίδη, μετά από 20 χρόνια, αυτό μου ανήκει. Τη χρησικτησία έναντι ιδιώτη και όχι δημοσίου. Την προβλέπει ο αστικός κώδικας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Τη διδαχθήκαμε κι εμείς ως δευτεροετής φοιτητές στη νομική Αθηνών και λέγαμε ωραίο αυτό. Λοιπόν, για να το αποδείξεις αυτό, πρέπει να πας στο δικαστήριο και να δείξεις ότι το δήλωνες φορολογικά, ότι έχεις την ομή και την κατοχή, ότι πλήρωνες για παράδειγμα ρεύμα, νερό, ότι όντως το χρησιμοποιείς. Αυτό καταπάτησε ή εγώ. Αυτός λοιπόν
Καταρχάς, αν έχεις χρησικτησία, δεν είσαι καταπατητής. Καταπατητής είναι κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Έτσι είναι η έννοια που αποδίδει παρανομία στη χρήση. Η χρησικτησία αποδίδουμε στον καλόπιστο. Αυτός που όντως είχε χτίσει το σπίτι του γιατί πίστευε ότι του ανήκει και πληρώνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, 20 χρόνια φόρο. Δεν είχε τίτλους όμως. Πληρώνει η χρησικτησία όταν πας δικαστήριο, ισοδυναμεί με τίτλο. Έτσι, άρα λοιπόν. Ένα αντιδιώτη μόνο, όχι δημοσίου. Άρα, ένα αντιδιώτη, όχι δημοσίου. Ναι, δεν νοείται χρησικτησία εναντίον του δημοσίου. Πώς προστατεύεται ο ιδιώτης ο οποίος είναι. Στο εξωτερικό. Είναι στο εξωτερικό. Κύριε Παπαδάκη, με την παραμικρή όχληση σε αυτά τα 20 χρόνια του φερόμενου πραγματικού ιδιοκτήτη, με την παραμικρή όχληση, δηλαδή μια επιστολή να έχει στείλει παλιότερα ή ένα email, ας πούμε, διακόπτει χρησικτησία. Με τον καινούριο νόμο, πάρα πολλές περιοχές, ειδικά στην Κρήτη, ας πούμε, το βλέπουμε αυτό το πρόβλημα πολύ συχνά. Ο παππούς, ο γονιός, ξέχασε να δηλώσει. Ακόμα και με αιτία χρήση χρησικτησία. Σωστό είναι αυτό. Μέχρι 30 Νοεμβρίου, λοιπόν, η Κρήτη, Βόρειο Ηράκλειο, Ρέθυμνο και Χανιά έχουν ακόμη δυνατότητες να δηλώσουν. Δεν θα δοθεί άλλη παράταση. Αυτό που μπορεί να κάνει όποιος έχει νόμιμο τίτλο, δηλαδή ή συμβόλαιο αγοραπολισίας μεταγεγραμμένο στο ποθηκοφυλακείο, ή αποδοχή κληρονομιάς, ή δικαστική απόφαση που να αποδεικνύει χρησικτησία, μπορεί να πάει και μετά, σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο στην Κρήτη, και μετά τις 30 Νοεμβρίου. Και να πάει στο οικείο κτηματολογικό γραφείο και μετά στις 30 Νοεμβρίου. Γιατί και έχω μηνύματα από το εξωτερικό που λένε «Μα εγώ δεν προλαβαίνω μέχρι 30 Νοεμβρίου». Αν έρθει το Γενάρη, το 25, μπορεί να ξεκινήσει. Μπορεί να πάει εκεί που έχουμε λειτουργικό κτηματολόγιο, λειτουργούν κτηματολόγιο, έτσι λέγεται, στο οικείο κτηματολογικό γραφείο και να πει: εγώ, αν έχω ένα από αυτά τα τρία, άρα αποδεικνύει ότι είμαι νόμιμος ιδιοκτήτης, μπορώ να εγγράψω το περιουσιακό μου δικαίωμα. Γιάννη και τέταρτο σημαντικό. Ναι. Τέταρτο σημαντικό. Βόρεια Ελλάδα. Την αγαπάτε τη Βόρεια Ελλάδα. Σε αυτό που λέει, αν κάποιος στο λειτουργικό, στο κτηματολόγιο, για τον ΑΒ λόγο δεν έχει δηλώσει, αλλά έχει τους τίτλους. Μπορεί τώρα. Μπορεί να το εγγράψει. Ναι, μπορεί να το εγγράψει. Μάλιστα. Μπορεί να το εγγράψει. Πριν μας πει το τέταρτο. Εκτός αν το έχει δηλώσει άλλος ιδιώτης και δεν συνενεί σε αυτό που λέτε εσείς, εκεί θα πρέπει να αποδείξετε ποιος έχει δίκιο στο δικαστήριο. Αν είναι αδήλωτο όμως, αν είναι αγνώστου, μπορείς κανονικά να το εγγράψεις. Έτσι τώρα επιστρέφεται περιουσία στα χέρια του πραγματικού ιδιωτικού. Στο λειτουργικό κτηματολόγιο. Έχει σχέση με το νέο κτηματολόγιο και αυτό που συμβαίνει με περιουσία του δημοσίου. Αν εγώ έχω καταπατήσει περιουσία του δημοσίου και εδώ και 30 χρόνια έχουν περάσει, έτσι, μπορώ να έρθω... Δεν νοείται χρησικτησία εναντίον του δημοσίου. Απαγορεύεται. Απαγορεύεται. Προσέξτε όμως εδώ τι γίνεται. Αυτός που ήταν πιο ασυνεπής όλα αυτά τα χρόνια στις δηλώσεις κτηματογράφησης ήταν το ελληνικό δημόσιο. Το οποίο είναι το πρώτο που μας λέει δώστε παρατάσεις, δώστε παρατάσεις, δώστε παρατάσεις. Ένας βασικός σκοπός όμως της κτηματογράφησης όλα αυτά τα χρόνια ήταν να αποκαλυφθεί και πραγματική δημόσια περιουσία. Άρα λοιπόν στο τέλος αυτής της διαδρομής, τέλος του 25, που επιτέλους η Ελλάδα θα αποκτήσει κτηματολόγιο. Οι δημόσιοι φορείς θα ζητούν παράταση για να Βεβαίως. Στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχει ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα που ξεπερνά την 50ετία, το οποίο είναι τα λεγόμενα προσύμφωνα. Πάρα πολλές ιδιοκτησίες, και μιλάμε τώρα για μονοκατοικίες, πολυκατοικίες, διαμερίσματα, βαζόταν σε προσύμφωνα. Δεν είχαν υπογράψει ποτέ συμβόλαιο αυτοί οι άνθρωποι. Οι δικηγορικοί σύλλογοι της περιοχής μου το ανέφεραν εδώ και μήνες. Προσπαθήσαμε να βρούμε μια λύση. Μαζί με τους βουλευτές Α και Β Θεσσαλονίκης δουλέψαμε μια διάταξη και μετατρέπονται πλέον τα προσύμφωνα με βάση τον νόμο που ψηφίστηκε με αυτοσύμβαση σε συμβόλαιο. Για να μπορέσουν να κατοχυρωθούν οι πραγματικοί ιδιοκτήτες. Άρα λοιπόν καλούμε τους ιδιοκτήτες στη Βόρεια Ελλάδα που μας βλέπουν και σας βλέπουν, κύριε Παπαδάκη, πολλοί στη Θεσσαλονίκη, να εκμεταλλευτούν τις ευεργετικές διατάξεις που ψηφίσαμε την προηγούμενη Τρίτη και να πάνε να τρέξουν τα συμβόλαια τους. Είναι και ένα λαλούμ κακά το ψέματα. Γιατί βάζουμε τάξη. Φως, νερό, τηλέφωνο έβαζε. Έμφυα πλήρωνε. Έτσι. Αλλά τεκμήριο αποτελούσε, αλλά δεν ήταν σπίτι του. Έτσι. Δηλαδή αυτό πραγματικά. Αμαρτίες γονέων. Και διαχρονικά το κράτος. Γιατί έχουν μείνει σε προσύμφωνο. Γιατί δεν ολοκληρώθηκε. Ανεξήγητο. Για το πρώτο σημείο που είπε ο κύριος Κυρανάκης, αν υπάρχει συνδιοκτησία ενός ακινήτου και ο ένας ιδιοκτήτης θέλει να μετρήσει και το μετρήσει τέλος πάντων και βγει μεγαλύτερο, αλλά οι υπόλοιποι ο άλλος δεν θέλει, τι γίνεται σε μια τέτοια περίπτωση? Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Για να εκδοθεί ταυτότητα. Για να εκδοθεί ταυτότητα κτηρίου, η οποία αποτελεί από το 18 και μετά αναγκαστική πράξη για να μπορέσει να μεταβιβάσεις, πρέπει να συμφωνήσουν και οι δύο ιδιοκτήτες. Αλλιώς δεν βγαίνει ταυτότητα κτηρίου. Αυτό που λέει ταυτότητα κτηρίου με τη νέα μέτρηση είναι αυτό το οποίο θα ισχύει
για τα τετραγωνικά και δεν θα χρειάζεται συνένεση των άλλων ιδιοκτητών στα άλλα διαμερίσματα. Όχι συνειδιοκτητών. είναι πολύ βασικό. Λέω και του συνειδιοκτήτες τι γίνεται. Ναι. Εάν κάποιος δεν ενδιαφέρει, είναι δύο συνειδιοκτήτες και ο ένας είναι στο εξωτερικό, είναι στη Θεσσαλονίκη. Σας ξαναλέω, αν δεν συμφωνεί ο ένας από τους δύο ιδιοκτήτες ενός διαμερίσματος, δεν προχωρούμε στη ταυτότητα κτηρίου. Υπάρχουν κομμάτια γης τα οποία τα παίρνανε με τη μορφή συνεταιρισμού, πραγματικού συνεταιρισμού. Και μετά γινόταν η κατάτμιση. Δηλαδή έλεγε ένα θερμακή εκεί με κλήρωση μάλιστα. Όχι καταπάτηση, κανονική. Κανονική. Έχουν πληρώσει, αλλά δεν έχουν νομιμοποιηθεί αυτά. Υπάρχει ένα θέμα συγκεκριμένο με τους αναγκαστικούς συνεταιρισμούς. Ένα παλιό νόμο εκατονταετίας. Και μάλιστα δουλεύω μια διάταξη με τον κύριο Στήλιο από την Άρτα, ο οποίος είναι και μάλιστα πρώην υπουργός στο δικό μου χαρτοφυλάκιο. Στο οποίο ουσιαστικά οι χιλιάδες δικαιούχοι ενός αναγκαστικού συνεταιρισμού τώρα δεν μπορούν να πάνε να δηλώσουν. Είναι κληρονόμοι, είναι χάος, είναι στον αέρα. Άρα λοιπόν η λύση που εξετάζουμε είναι να μετατραπούν αυτοί οι συνεταιρισμοί σε νομικά πρόσωπα που θα αποκτήσουν το περιουσιακό δικαίωμα στο όνομα του συνεταιρισμού. Και μετά οι μέτοχοι του συνεταιρισμού θα κάνουν χρήση αυτής της γης όπως θέλουν. Απαντήσατε στο 99,9% των ερωτημάτων. Θα δεσμευτείτε ότι μετά από αυτή την ενημέρωση, την αναλυτική που μας κάνετε, αν προκύψουν ζητήματα, να μας απαντηθούν. Κάθε σπιθαμή ελληνικής γης στο τέλος του 2025 θα αντιστοιχεί σε ένα κωδικό αριθμό ελληνικού κτηματολογίου. Θα ξέρουμε στα τετραγωνικά της Ελλάδας. Ακριβώς, θα ξέρουμε στα τετραγωνικά της Ελλάδας τι ανήκει σε ποιον. Μέχρι τώρα, 200 χρόνια, είχαμε το σύστημα των υποθηκοφυλακίων που ήταν πρακτικά ό,τι δηλώσεις έχεις. Άρα λοιπόν, αν τα έβαζες το ένα δίπλα στο άλλο, κύριε Παπαδάκη, θα είχαμε δύο Ελλάδες. Είχατε πάει όχι μία. ποτέ σε υποθηκοφυλακείο να δείτε τους τόμους και το χαρτομάνι? Έχω πάει, έχω φρίξει και γι' αυτό ψηφιοποιούμε 1 δισεκατομμύριο σελίδες. Λοιπόν, τέλος του 2025 το αρχείο των παλιών υποθηκοφυλακίων θα είναι ψηφιοποιημένο. Θα είναι στο archive.κτηματολόγιο.gr, όπου ήδη βρίσκονται πάνω από 100 εκατομμύρια σελίδες και ο δικηγόρος που έπρεπε να πάει στη Σύφνο, στο Καστελόριζο, στην Εύβοια, παντού, μπορεί πλέον για 50 υποθηκοφυλακία να κάνει την έρευνα από τον υπολογιστή του. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αν υπάρξουν ενστάσεις και ερωτήματα, εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε. Ενστάσεις θα υπάρξουν, κύριε Παπαδάκη. Κάθε γραμμή που χαράσουμε πάνω στο χάρτη είναι μια πιθανή αιστεία τσακωμού, σύγκρουσης, προσφυγής. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ.